Καρακοντής Θεόδωρος. Καρακοντής, Εγώ βάλει καφέ στο πίτσα. Βαγγέλ, Βαγγέλ. Έτοιμος, κοίτα, πάρ' το φλаг. Τώρα. Έλα. Je m'appelle Vangel. Ναι ρε, φωτογραφία. Γραμματικός Γεώργιος Ραφαήλ. Έτσι, έλα εδώ, θα βοηθάει. Βρασινάρης Γεώργιος. Εγώ δεν περίμενα να με πάω για Έγινα. Έλα εδώ ρε Ρομπαΐτη. Τριανταφύλλου Μιχαήλ. Εσείς κύριε μου, για να δω, Αποστολίδης Αχιλλέας. Σου είναι εύκολο να μην τραβάς